άστρα. Χορεύουνε. Τέρας. Χορεύουνε. Όχι. Γιατί? Όσο το μάτι έχεις ακόμα κλειδωμένα. Έλα να χορέψω. Γιατί σε αγαπάω, κατάλαβα. Και δεν μπορώ άλλο. Περασμά που σου είπες ψέματα. 4 είναι τα δωμάτια. Δώσε μου το τέταρτο κλειδί. Δεν υπάρχει τίποτα. Το τέταρτο κλειδί. Δεν υπάρχει τίποτα. Είσαι ψεύτης. Δεν τα μου πεις. Άννα με λένε. Άννα. Εγώ όλα του τα είπα. Αυτός γιατί? Άσε με κι εσύ. Στάσου. Το τέταρτο κλειδί. Αυτό ήταν όλο. Ένας καθρέφτης. Τι πήγες και φαντάστηκες? Ανόητη χαζή. Καημένο τέρας. Τον καθρέφτη φοβάται. Το πρόσωπό του. Να του ζητήσεις αμέσως συγγνώμη. Παπά! Νίνα! Παπά, δεν ακούτε! Παπά μου! Πάει κάτι, κύριε Κορνήλιο, σε παρακαλώ. Άσε με, Νένα. Άσε με να πεθάνω. Άφησα το κορίτσι μου να χαθεί. Εγώ γιατί να ζήσω? Παπά! Είμαι ζωντανή! Είμαι καλά! Παπά μου! Γιατί? Φύγε από τον καθρέφτη! Ο πατέρας μου! Αυτός ο καθρέφτης τέλεια όλα! Πεθαίνει ο πατέρας μου! Τέρας μου! Τέρας μου, ακούσέ με! Κατάλαβε. Και εγώ θα πέθαινα αν ήξερα πώς θα ξαναγυρίσεις. Το καταλαβαίνω τον πατέρα σου. Μπορείς να φύγεις. Φόρεσε αυτό το δαχτυλί. Σε λίγο θα βρίσκεσαι στο σπίτι σου. Εγώ θα σε περιμένω ένα μήνα που να γυρίσεις το φεγγάρι. Θα γυρίσεις. Τι σου φτιάξα! Τηγανίτες με μέλι, όπως όταν ήσουν μικρή. Μόνο φάτες γρήγορα πριν πάρει μυρωδιά ο πατέρας σου. Όσα δεν έφαγε τόσο καιρό τη στεναχώρια του που έλειπες, τα έφαγε όλα μαζεμένα από τη χαρά του που γύρισες. Είσαι χαρούμενη που γύρισες? Βέβαια, μόνο που είμαι λίγο κουρασμένη. Τι μύριζω! Τι μύριζω! Ω, τηγανίτες! Φόραξες φόρα! Έρχεται. Η Ροξάνη! Α, πάει να φορέσει τον ηφικό της. Θέλει να το δείξει την Ανούλια μας. Αυτό ήτανε. Ένα κακό όνειρο. Τώρα θα τα ξεχάσουμε όλα, κορίτσι μου. Ναι, παπά. Για πες μου τώρα που είμαστε μόνοι. Αλλά όχι, άσε καλύτερα, άστο. Τι είναι, παπά?
Δεν σε πείραξε αυτός. Δεν σου κάνει τίποτα κακό. Όχι. Σίγουρα. Όχι. Μου φέρθηκε πολύ καλά. Δόξα σοι ο Θεός. Τώρα θα ξεχάσεις όλα, κορίτσι. Πώς σου φαίνεται? Πολύ όμορφο. Από τις Μιλώνας πάντως καλύτερο. Άσε πω εγώ στο γάμο μου. Θα βγει την ανούλα μας. Α! Τρεβέθηκα. Ναι, πολύ μου το στένεψε. Εσύ φαγώθηκες. Και τρως και από πάνω με τη φορά. Από τη συγκίνησή μου. Αμυστή μου. Πάω να αλλάξω κι έρχομαι. Κάτσε παιδί μου, θα σου φύγουν οι καρφίτσες. Πούτι, πούτι κρύβεται. Εγώ εσύ. Ω, το χρυσό μου. Μια χαρά σε βλέπω. Ο Γουστάβος σου ζητάει συγγνώμη. Θα περάσει αργότερα να σε δει. Μπαμπά, Ναι. μην αργείς. Σε περιμένει στο λιμάνι. Έχει έρθει το φορτίο της Κεϊλάνης. Φεύγω, θα γυρίσω αμέσως. Εσύ θέλω τώρα να μου τα πεις όλα. Όλα. Ωραίο το φουστάνι σου. Αυτός το χάρισε. Πώς είναι αυτός? Βάνεσος. Είναι σκληρός. Όχι. Καθόλου. Όπως και να είναι. Ευτυχώς που τραπέτευσες. Μα δεν δραπέτευσα. Τι, σε βαρέθηκε και σε έδιωξε. Δεν πειράζει όμως. Θα σου φέρνει ένα καλό παιδί. Έχει ο Γουστάβος έναν ξάδελφο. Τι λέτε εσείς εκεί? Τη ρωτάω για τον πύργο Δεσπότ. Αχ, πες μου, γιατί να σκάσω. Αυτός ο μπαμπάς, όλα δεν έχετε το πρόσωπό του και όλα δεν έχετε το πρόσωπό του, έλεγε. Τι θέλετε να σας πω? Πώς είναι πολύ τριχωτός. Σαγκονί. Έχει ουρά. Είναι έξυπνος, ευαίσθητος, καλός. Άστη με. Σου καταλαβαίνω, μωρό μου. Πρέπει να ξεχάσω. Να σου πω κάτι. Όλοι οι άντρες είναι τέρατα. Όχι ο Κάρολος. Ναι, παντρέψω εσύ και τα λέμε σε κανένα 2 μήνες. Άννα, βρήκα αυτό στο δωμάτιό σου. Δικό σου είναι? Ναι, δικό μου είναι. Καλά, το αφήνω εδώ. Να δω τι γίνεται. Αχ, είναι πολύ όμορφο. Αριστούργημα! Δεν έχω ξαναδεί καλύτερο. Δεν σου έκανα τώρα και το γάμο σου. Κράτησέ το. Τέλειο είναι, τέλειο. Αυτό ακριβώς έξω. Καλό είναι. Μα δεν το βρήκες. Το φαντάζεσαι αυτό στον ειδικό μου. Πάνω από τον καθρέφτη. Έρχομαι κι εγώ. Συγγνώμη, Ανούλα. Τι είναι, κορίτσι μου? Σ' άκουγα πάλι όλη νύχτα. Πέρα δόθε, πέρα δόθε. Είπατε να πεθάνει κανείς από αγάπη. Γιατί ρωτάς? Τίποτα. Κάτι διάβαζα και δεν έχει νόημα. Δεν. Είμαι όμορφη. Μεγάλωσες. Και ομόρφινες. Ξέρεις πώς με έλεγε? Πεντάμορφη. Άστα αυτά τώρα. Άστα αυτά και να με βοηθήσει στην κουζίνα που έχουμε δουλειά. Θα γυρίσει